με τον πρόεδρο του γυροκομείου Βόλου, τον κύριο Παύλο Πάνο. Θα δούμε τι γίνεται εν ώψη της Κυριακής, όπου ο Αντώνης Ρέμος έρχεται για να τραγουδήσει για την τρίτη ηλικία. Αλλά πριν θέλω να σας δείξω κάτι. Αυτές τις εικόνες που για πρώτη φορά τις είδαμε, αλλά θα τις βλέπετε πολύ συχνά από την TRT, και ευχαριστούμε την εταιρεία Ίκαρος που τις τράβηξε για λογαριασμό μας. Είναι εικόνες από την συναυλία και βεβαίως με τη σύμφωνη γνώμη της φίλης μας της Νατάσας Θεοδωρίδου. Είναι για πρώτη φορά εικόνες από πάνω. Είδατε πριν από λίγες ημέρες εικόνες μέσα από το θέατρο, αλλά για πρώτη φορά βλέπετε εικόνες από πάνω. Θα τις ξαναδούμε από εβδομάδα στη μεγάλη συναυλία του Αντώνη Ρέμου. Θα δούμε πώς είναι η πόλη και από ψηλά. Λοιπόν, εδώ από τη συναυλία της Νατάσας Θεοδωρίδου πριν από λίγες ημέρες στο Βόλο. Στο ίδιο ωραίο θέατρο, στο Δημοτικό Θέατρο του Βόλου, το γυροκομείο υποδέχεται τον Αντώνη Ρέμο. Εδώ τι έχουμε, μια προεκλογική υπόσχεση που υλοποιείται. Ακριβώς. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Ακριβώς αυτό, και μπράβο στον Δήμαρχο, γιατί τέτοια θέλουμε, όχι λόγια πλέον, πράξεις. Αυτό που δεσμεύτηκε στην προεκλογική του επίσκεψη στο Ίδρυμα, αυτό και έκανε. Πριν ακόμη αναλάβει τα καθήκοντά του, λέει: Παύλο, θα κάνουμε, πρόεδρε, θα κάνουμε μια ωραία συναυλία για το Ίδρυμα. Το υλοποίησε. Δεν το πίστεψα στην αρχή ότι θα ακούσουμε τόσο μεγάλο όνομα, αλλά δόξα τω Θεώ. Εσύ λέγατε θα μας έρθει ένα δεύτερη κατηγορία, ας πούμε. Ακριβώς. Λέγαμε ένα δεύτερη τρίτη. Παρ' όλα αυτά, όχι μόνο το υλοποίησε, φέρνει τον Αντώνη Ρέμο, που είναι από τα μεγαλύτερα ονόματα μουσικών. Και δόξα τω Θεώ θα πάρθουν και κάποια χρήματα επιτέλους για το Ίδρυμα. Το έχει ανάγκη το Ίδρυμα αυτό και εκεί πρέπει να σταθούμε, γιατί ακούγεται τις τελευταίες μέρες ότι τα 20 ευρώ που θα δώσει ο κόσμος για το εισιτήριο. Υπάρχει γκρίνια για τα 20 ευρώ. Ισχύει. Είναι κατανοητό, είναι σεβαστό το πρόβλημα όλων. Απλά να σκεφτούμε όλοι μαζί ότι ένα μεγάλο ποσό από αυτά, πάνω από το 50%, θα βγουν για το Ίδρυμα. Θα βοηθήσουν το Ίδρυμα. Είναι το ζητούμενο. Ακριβώς αυτό είναι το ζητούμενο. Και κάνω έκκληση σε όλο τον κόσμο, εννοείται να είμαστε ένα, αλλά τουλάχιστον μην απολογούμαστε για τα 20 ευρώ, γιατί εκεί πέρα έχει γίνει μεγάλος αγώνας 8 μήνες τώρα, στον ένα το πάμε, και μόλις δεύτερος μήνας που πραγματικά το Ίδρυμα βγάζει τα έξοδά του και ρολάρει μόνο από συντάξεις ηλικιωμένων και από τα ενίκια του. Άρα αυτό θα δώσει μεγάλη χρέη. Τα χρέη εξυπηρετούνται. Τα χρέη εξυπηρετούνται. Δηλαδή, και μάλιστα, στον ορίζοντα που έχετε βάλει, καταλαβαίνω αυτό που λέτε, έχετε φτάσει μία ή άλλη σήμερα. Αλλά στα χρέη, στους ορίζοντες που έχετε δώσει, είστε συνεπείς. Ακριβώς. Είμαστε παραπάνω από συνεπείς, γιατί τα χρήματα που παίρνουμε από τον ΕΟΠΗ δεν έχουν πέσει κάτω από 37.500 ευρώ. Κάθε μήνα είναι ακριβώς αυτό το ποσό. Έχουμε 35 άτομα στη μονάδα χρονίως πασχόντων και είναι ακριβώς αυτό το ποσό που έχω πει ξανά στο παρελθόν, ότι φεύγει κατευθείαν, το έχω υποδείξει εγώ προσωπικά στην εφορία του Βόλου και στον κύριο Τσαμπρινό, που τον ευχαριστώ. Το κατάλαβα, αντιλήφθηκε ακριβώς τι ήθελα να κάνω. Μας παίρνουν απευθείας τα χρήματα και τα πηγαίνουν κατευθείαν στην εφορία. Τολμώ να πω λοιπόν ότι τον Οκτώβριο θα πάψει το χρέος μας στην εφορία, που ανέρχεται τώρα στις 250.000. Τελειώνει τον Οκτώβριο. Τελειώνει τον Οκτώβριο. Ακριβώς. Άρα φεύγει ο μεγάλος βραχνάς. Ακριβώς. Ένας όμως ακόμη μεγάλος βραχνάς για τον Οκτώβριο είναι η πρώτη δόση για το προσωπικό, που ανέρχεται στις 150.000 ευρώ. Δώσαμε 50 σαν προκαταβολή τον Ιούνιο, όταν πήραμε μαζικά κάποια χρήματα. Τον Ιούνιο πληρώσαμε χρήματα του Οκτωβρίου. Και έχουν μείνει άλλες 100.000 ευρώ. Άρα, η συναυλία του Ρέμου παίζει και αυτό λοιπόν, το θέλω ρόλο. Θέλω να το πω, κοιτάξτε, θέλω να πω, επειδή άλλα αυτά που λέμε δημόσια, μια συστόσεις, και άλλο αυτό που μπορώ εγώ να έχω ως εικόνα. Επειδή έχω βρεθεί και με όλες τις κυρίες της διοίκησης επανειλημμένος και με τον πρόεδρο, που ξέρω ότι αγωνίζεται πάρα πολύ, τα πράγματα είχαν φτάσει κάποια στιγμή στο γυροκομείο και δεν θέλω τώρα να μας ακούει κάποιος γέροντας, κάποια γερόντισσα από το γυροκομείο και να νιώσει άγχος ή στρες, αλλά είχαν φτάσει να πούν θα κλείσει το γυροκομείο. Και λες, εντάξει, να κλείσει. Πού θα πάνε δεκάδες άνθρωποι που δεν έχουν οικογένειες ή που τέλος πάντων, μην μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες, δεν έχουν να πάνε πουθενά. Από την εκπομπή δεν είναι τόσο απλό να πούμε θα κλείσει το γυροκομείο. Από την εκπομπή σας το έχουμε ξαναπεί αρκετές φορές ότι έκλεινε αυτό το Ίδρυμα και αναλάβαμε 5 άνθρωποι, οι οποίοι έχουμε βάλει αρκετή πλάτη εκεί. Μην ευλογάμε τα γένια μας. Ο στόχος μας είναι συγκεκριμένος και προσπαθούμε γι' αυτό. Άρα και ακόμη και η συναυλία αυτή που έρχεται ο Αντώνης Ρέμος δωρεάν
για να παίξει για τους ηλικιωμένους. Υπάρχουν έξοδα σαφώς, υπάρχουν όλοι οι μουσικοί, είναι 25 είναι, άτομα, 25 ναι, άτομα είναι όλη ναι, η αποστολή, όλη η παραγωγή. Λοιπόν, άρα όμως βοηθάει αυτό κατά πολύ, τα μισά έσοδα περίπου θα πάνε στο Ίδρυμα. Αν δεν είναι τα μισά, θα είναι λίγο λιγότερα. Αλλά θα πάνε στο Ίδρυμα. Που το Ίδρυμα χρειάζεται για τον Οκτώβριο, για το προσωπικό του, 100.000 ευρώ. Μάλιστα. Κάνουμε έκκληση σε όλους τους βολιώτες να γίνουμε μια αγκαλιά όπως έχουμε γίνει με πάρα πολλούς από αυτούς. Άρα, την Κυριακή, αν πάνε 2.000 άνθρωποι. Ακριβώς. Είναι εξασφαλισμένες 20.000 τουλάχιστον. Ενδεχομένως λίγο λιγότερο. Για το Ίδρυμα. Ενδεχομένως λίγο λιγότερο, αλλά. Καλά. Δεν αλλάζει αν είναι 18 ή 19, αλλά θέλω να πω ότι είναι ήδη ένα πολύ σημαντικό, είναι η πρώτη σας ανάσα. Για να είστε κοντά στο πολύ, στόχο. Πολύ, δεν πολύ τα βαθιά, είχατε. Πολύ βαθιά ανάσα να βοηθήσει, όπως κάθε μήνα βγάζουμε 2-3 χιλιάδες για τον Οκτώβριο, έτσι θα βοηθήσει και αυτό να είμαστε κι εμείς συνεπείς προς το προσωπικό. Δεν είναι μια ακόμη φιλανθρωπική, επειδή τώρα εμείς έχουμε δει πολλά αυτά τα χρόνια που είμαστε στη δουλειά, δεν είναι ακόμη μια φιλανθρωπική εκδήλωση που λέει μέρος των εσόδων θα δοθεί εκεί. Γίνεται για το γυροκομείο. Ο Ρέμος δεν παίρνει ούτε ένα ευρώ. Δεν μπορεί βεβαίως να υποχρεώσει τους τεχνικούς, τον φωτιστή, τον υπολείπτη, τους μουσικούς. Διαμονή, διατροφή, να, έτσι, έχει αρκετά. Δεν μπορεί να υποχρεώσει κανέναν από τους υπόλοιπους. Ο ίδιος έρχεται φιλοκερδός, πραγματικά. Έτσι, και τον ευχαριστούμε ένα πάρα, πάρα πολύ. Ευρώ και πρέπει να τον επενέσουμε γι' αυτό. Ακριβώς. Χαίρομαι που δεν ακούμε απεσιόδοξα πράγματα. Χωρίς να σημαίνει ότι όλα είναι πια λυμένα. Αλλά χαίρομαι που δεν ακούμε απεσιόδοξα. Ένα μήνα μετά, τον Νοέμβριο, θα κατασχεθούν τα χρήματα από τον ΕΟΠΗ και από το ΙΚΑ. Είχα μια επίσκεψη στον διευθυντή του ΙΚΑ πριν λίγες μέρες. Και έτσι μπαίνουμε σε μια ροή και μια κίνηση σε 2-3 χρόνια το Ίδρυμα να μην χρωστάει καθόλου στο δημόσιο. Μακάρι να συνεχιστούν έτσι καλά τα πράγματα. Γιατί είναι απόγνωση για έναν άνθρωπο που δεν έχει κανένα στον κόσμο να βρεθεί στον δρόμο. Ευχαριστούμε θερμά να είμαστε όλοι εκεί την Κυριακή το βράδυ στις 9. Θα μου δώσετε ένα λεπτό μόνο. Όταν πήγαμε στο Ίδρυμα υπήρχαν 50 ηλικιωμένοι και τώρα είμαστε 94. Ζωή να έχουν. Δεν είμαστε κλινικοί, γιατί δεχόμαστε και από αυτή την πλευρά επιθέσεις. Εμείς έχουμε μόνο άπορους και ανθρώπους που παίρνουν μέχρι 340 ευρώ σύνταξη. Και που δεν έχουν σπίτι, δεν έχουν σπίτι, ακριβώς. Ας το πούμε απλά για να μην πούμε όπως είπαμε σε λεπτομέρειες.